Ο Στας 21 και ο Αγγελίδης ήταν ειρηνικά έθνη για πολλά χρόνια, μέχρι που μια διαφωνία για μια συνοριακή διαμάχη οδήγησε σε εντάσεις μεταξύ τους. Οι ηγέτες και των δύο πλευρών είχαν προσπαθήσει να διαπραγματευτούν μια λύση, αλλά οι διαπραγματεύσεις είχαν διακοπεί. Τώρα, ο Στας 21 και ο Αγγελίδης ήταν σε πόλεμο 6-20-2023 μετά Χριστόν, ο Στας 21 είχε το πλεονέκτημα όσον αφορά τη στρατιωτική δύναμη και τους πόρους. Αλλά ο Αγγελίδης είχε το πλεονέκτημα του εδάφους. Ο Στας 21 έπρεπε να αγωνιστεί στο γήπεδο του Αγγελίδη και το έδαφος της περιοχής ήταν τραχή και αδυσόπιτο, ο πόλεμος μένεται για μήνες, με τις δύο πλευρές να έχουν μεγάλες απώλειες και καταστροφές. Δεν κερδίθηκε ούτε χάθηκε έδαφος, και φαινόταν ότι ο πόλεμος θα συνεχιζόταν επαόριστον. Στη συνέχεια, μια μέρα, μια μικρή ομάδα στρατιωτών του Αγγελίδη διείσδησε στα σύνορα του Στας 21 και κατάφερε να συλλάβει έναν από τους κορυφαίους ηγέτες της χώρας. Οι Αγγέλιδες χρησιμοποίησαν αυτή την ευκαιρία για να διαπραγματευτούν μια συνθήκη ειρήνης και ο πόλεμος τελείωσε. Η συνθήκη υπογράφηκε και οι δύο χώρες επέστρεψαν στην ειρηνική τους κατάσταση. Και οι δύο πλευρές είχαν υποφέρει πολύ κατά τη διάρκεια του πολέμου, αλλά στο τέλος η ειρήνη αποκαταστάθηκε.